Έχει περάσει ποτέ από το μυαλό σας ποιος αποφασίζει ποιες ειδήσεις φτάνουν σε εμάς κάθε μέρα? Σήμερα θα κάνουμε ακριβώς αυτό. Θα βουτήξουμε βαθιά στην κρίση της ελευθερίας του τύπου στην Ελλάδα. Βασιζόμενοι σε στοιχεία από μεγάλες έρευνες, θα προσπαθήσουμε να δούμε τι συμβαίνει πραγματικά πίσω από τις κάμερες και τα πρωτοσελίδα. Λοιπόν, για να μπούμε κατευθείαν στο ψητό, ας ξεκινήσουμε με έναν αριθμό που πραγματικά σοκάρει. Σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Δείκτη Ελευθερίας του Τύπου για το 2024, η Ελλάδα κατατάσσεται στην 88η θέση ανάμεσα σε 180 χώρες. Αυτό από μόνο του λέει πολλά, αλλά η συνέχεια είναι ακόμα πιο ανησυχητική. Και για να καταλάβουμε ακριβώς τι σημαίνει αυτός ο αριθμός, ας δούμε πού βρισκόμαστε σε σχέση με την ευρωπαϊκή μας οικογένεια. Για τρίτη συνεχόμενη χρονιά, η Ελλάδα είναι τελευταία. Όχι απλά κάπου χαμηλά, στην τελευταία θέση από όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Οπότε το ερώτημα που μπαίνει είναι απλό αλλά και τεράστιο. Πώς φτάσαμε ως εδώ? Τι είναι αυτό που συμβαίνει στην Ελλάδα και η ενημέρωση μοιάζει να ασφικτιά? Πάμε να το ψάξουμε μαζί. Ωραία. Ας ξεκινήσουμε από τα βασικά. Για να καταλάβει κανείς ποιος ελέγχει την ενημέρωση, συνήθως πρέπει να ακολουθήσει το χρήμα. Ποιος είναι λοιπόν αυτός που κρατάει τα γκέμια των μέσων ενημέρωσης? Εδώ πέφτουμε πάνω σε μια λέξη που ακούμε συνέχεια στην Ελλάδα. Διαπλοκή. Οι έρευνες που έχουμε στα χέρια μας την περιγράφουν ως μια τοξική αλληλεξάρτηση. Τι σημαίνει αυτό? Ένα κουβάρι από σχέσεις, όπου τα μίντια, η πολιτική εξουσία και τα μεγάλα επιχειρηματικά συμφέροντα είναι τόσο μπλεγμένα που δεν μπορείς να ξεχωρίσεις πού τελειώνει το ένα και πού αρχίζει το άλλο. Και κοιτάξτε λίγο αυτή την εικόνα. Είναι πραγματικά αποκαλυπτική. Οι ίδιοι άνθρωποι, οι ίδιες οικογένειες που έχουν στα χέρια τους τα μεγάλα κανάλια και τις εφημερίδες, έχουν ταυτόχρονα και ναυτιλιακές, εταιρείες ενέργειας, κατασκευαστικές, τράπεζες, ακόμα και ποδοσφαιρικές ομάδες. Οπότε αναρωτιέται κανείς, πώς είναι δυνατόν ένα κανάλι να κάνει αντικειμενική κριτική σε μια τράπεζα όταν ανοίγουν στον ίδιο ιδιοκτήτη? Και αυτό ακριβώς μας οδηγεί στο συμπέρασμα που καταγράφει και η έρευνα της Solomon. Το να έχεις ένα κανάλι στην Ελλάδα τις περισσότερες φορές δεν είναι μια επένδυση για να βγάλεις κέρδος, είναι για να αποκτήσεις δύναμη, επιρροή. Τα μίντια μετατρέπονται σε εργαλεία για να προωθήσεις τις άλλες σου δουλειές ή τις πολιτικές σου φιλίες. Τώρα εδώ τα πράγματα γίνονται, θα έλεγα, εξόφθαλμα. Βλέπουμε ένα παράδειγμα από τη λεγόμενη λίστα Πέτσα. Από τη μία, η εφημερίδα των συντακτών. Υψηλή κυκλοφορία, αλλά ασκεί κριτική στην κυβέρνηση. Παίρνει 40.000 ευρώ. Από την άλλη, ο Φιλελεύθερος. Χαμηλή κυκλοφορία, αλλά φιλικός προς την κυβέρνηση. Παίρνει 180.000, η διαφορά είναι τεράστια. Το μήνυμα, όπως λένε οι αναλυτές, είναι ξεκάθαρο. Αν μας στηρίζεις, σε στηρίζουμε. Αν όχι, κόβεσαι. Και σαν να μην έφταναν όλα αυτά, η πίεση δεν σταματάει στο πορτοφόλι. Οι πηγές που αναλύουμε μιλάνε για κάτι πολύ πιο σκοτεινό. Για ένα εργαλείο που δεν θέλει απλώς να επηρεάσει, αλλά να ελέγξει απόλυτα. Μιλάμε για τις παρακολουθήσεις. Το σκάνδαλο των υποκλοπών, το γνωστό και ως Predator Gate, δεν ήρθε από το πουθενά. Ήταν σαν ένα ντόμινο. Όλα άρχισαν να κυλάνε τον Νοέμβριο του 2021, όταν μαθαίνουμε ότι η Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών παρακολουθούσε τον δημοσιογράφο Σταύρο Μαλιχούδη. Λίγους μήνες μετά, τον Απρίλιο του 2022, ο οικονομικός συντάκτης Θανάσης Κουκάκης ανακαλύπτει ότι το κινητό του είναι παγιδευμένα με το spyware Predator. Και η βόμβα σκάει για τα καλά τον Αύγουστο, όταν επιβεβαιώνεται ότι παρακολουθούνταν μέχρι και ο αρχηγός του Τρίτου Κόμματος, ο Νίκος Ανδρουλάκης. Η εικόνα άρχισε να ξεκαθαρίζει. Και φανταστείτε λίγο τον αντίκτυπο, τον ανθρώπινο αντίκτυπο. Δεν είναι απλά νούμερα και ημερομηνίες. Ακούστε τι λέει ο ίδιος ο Σταύρος Μαλιχούδης. Περιγράφει έναν συνεχή φόβο. Όχι μόνο για τον εαυτό του, αλλά και για τους ανθρώπους που του εμπιστεύονται πληροφορίες. Αυτός ο φόβος, στην ουσία, παραλύει τη δημοσιογραφία. Και τι είναι τέλος πάντων αυτό το Predator για το οποίο μιλάμε? Λοιπόν, με πολύ απλά λόγια, είναι ένα υπερκατασκοπευτικό λογισμικό. Μόλις μπει στο κινητό σου, αυτός που το ελέγξει μπορεί να κάνει τα πάντα. Να ανοίξει το μικρόφωνο και να ακούει τι λες. Να ανοίξει την κάμερα και να βλέπει. Να διαβάσει τα μηνύματά σου, να δει τις φωτογραφίες σου. Ουσιαστικά, μετατρέπει το κινητό σου σε έναν κατάσκοπο που κουβαλά συνέχεια στην τσέπη σου. Και εδώ είναι που η ιστορία γίνεται πραγματικά σουρεαλιστική. Ένας φαύλος κύκλος, κυριολεκτικά. Οι δημοσιογράφοι που τολμούσαν να ερευνήσουν τις παρακολουθήσεις, μπαμ. Γίνονταν και αυτοί στόχοι παρακολούθησης. Καταλαβαίνετε τι μήνυμα στέλνει αυτό? Μην ανακατεύεσαι γιατί θα βρεις τον πελά σου. Είναι αυτό που οι ειδικοί ονομάζουν chilling effect. Ένα πάγωμα, ένας φόβος που απλώνεται παντού. Οπότε, τι έχουμε? Από τη μία, οικονομική πίεση, από την άλλη, ο φόβος της παρακολούθησης. Ο συνδυασμός αυτός, σύμφωνο πάντα με τις πηγές, δημιουργεί ένα τοξικό κλίμα φόβου και λογοκρισίας μέσα στις αίθουσες σύνταξης.
Και αυτό το κλίμα έχει μετρήσιμα αποτελέσματα. Κοιτάξτε αυτό το νούμερο από την έρευνα του IMED. Είναι απλά απίστευτο. 80%. 4 στους 5 δημοσιογράφους στην Ελλάδα παραδέχονται ότι αυτολογοκρίνονται, ότι δηλαδή σκέφτονται διπλά και τριπλά πριν γράψουν ή πουν κάτι από φόβο μην έχουν συνέπειες. Και πίσω από αυτό το τεράστιο 80% υπάρχουν άνθρωποι, υπάρχουν φωνές. Ακούστε αυτή την ανώνυμη μαρτυρία από την έκθεση της Human Rights Watch. Είναι η καθημερινή αγωνία ενός δημοσιογράφου. Πώς θα το πω για να μην μπλέξω. Αυτή η σκέψη από μόνη της είναι μια μορφή λογοκρισίας. Και μην νομίζουμε ότι αυτό είναι πρόβλημα μόνο των νέων, άπειρων δημοσιογράφων. Ακούστε εδώ μια ρεπόρτερ με 25 χρόνια στην πλάτη της. Μιλάει για έναν ασφικτικό έλεγχο. Όταν φτάνεις στο σημείο που ελέγχονται τα πάντα, τι θα πεις, πώς θα το πεις, τότε πολύ απλά σταματάς να λες τα δύσκολα. Η σιωπή γίνεται πιο ασφαλής. Λοιπόν, η εικόνα φαίνεται ζωφερή, έτσι δεν είναι? Κι όμως, αν οι δημοσιογράφοι βρίσκονται υπό πίεση, πού βρίσκεται η ελπίδα? Οι έρευνες συγκλίνουν σε ένα πράγμα. Η μεγαλύτερη δύναμη βρίσκεται τελικά στα χέρια των πολιτών. Η καλύτερη άμυνα είναι η κριτική σκέψη. Και τι μπορούμε να κάνουμε στην πράξη? Δεν είναι κάτι περίπλοκο. Είναι 3 απλά καθημερινά βήματα. Πρώτον, να μην ενημερωνόμαστε μόνο από ένα κανάλι. Να ψάχνουμε διαφορετικές πηγές, ειδικά ανεξάρτητα μέσα. Δεύτερον, να βάζουμε το μυαλό μας να δουλεύει. Να ρωτάμε πάντα ποιος μου τα λέει αυτά και γιατί τώρα. Και τρίτον, ο χρυσός κανόνας. Διασταυρώνουμε μια είδηση πριν την πιστέψουμε και κυρίως πριν την αναπαράγουμε. Οπότε κλείνοντας, φτάνουμε σε ένα ερώτημα που είναι νομίζω η καρδιά όλου του προβλήματος. Ένα ερώτημα που μας αφορά όλους γιατί αφορά την ίδια τη λειτουργία της κοινωνίας μας. Αν η ενημέρωση, που υποτίθεται ότι είναι ο φύλακας της δημοκρατίας, ελέγχεται, τότε πώς μπορεί η ίδια η δημοκρατία να λειτουργήσει σωστά?